να σας μεταφέρω και εγώ από τη δικιά μου πλευρά πώς βίωσα τη συνάντησή μου με αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος είχε την κλίση από τον Κύριο σε κάποια στιγμή της ζωής του που ήταν σε πολύ μεγάλη δόξα. Αυτή την επιστροφή, την κατάσταση που βίωσε, να έχει την οικογένειά του, να έχει γυρίσει όλο τον κόσμο, να έχει δώσει πάρα πολλές παραστάσεις. Και είδα έναν άνθρωπο, ο οποίος ήρθε εδώ στο Αρχονταρίκι να μας μιλήσει για τη ζωή του, και αυτό που διαπίστωσα, παρά τη δυσκολία που είχε λόγω των προβλημάτων στο πόδι, όπως είπε και ο πατέρας Νύφωνας, να κατέβει τα σκαλοπάτια, ότι ήταν πάντα με ένα χαμόγελο. Ακόμα και όταν μας μετέφερε τα προσωπικά του βιώματα από τη ζωή του, συνεχώς γελούσε μέσα από την καρδιά του και ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένος και ήταν και πολύ ευτυχισμένος. Δεν φαινόταν με τίποτα στο πρόσωπό του, καμία στεναχώρια, κανένας πόνος και τίποτα από αυτά όλα τα οποία τραβούσε. Το δεύτερο κομμάτι στο οποίο θέλω να αναφερθώ είναι στην εξώδιο ακολουθία του στο μοναστήρι της Μεταμόρφωσης του Σωτήρου, στο Σοχό, όπου ήταν ένα πλήθος κόσμου που με εντυπωσίασε. Η εκκλησία ήταν ασφυκτικά γεμάτη και έγινε μια λειτουργία η οποία δεν την είχα ξαναδεί. Ήταν μοναχοί και αγιορείτες και από το μοναστήρι. Αυτό όμως που με εντυπωσίασε, πέραν της αγάπης που δείξαν άνθρωποι που δεν τον ήξεραν καν, που είχαν ακούσει πάρα πολύ λίγα πράγματα, τον είχαν δει πάρα πολύ λίγο, ήταν η στιγμή που τον χαιρετήσαμε. Αν και είχε φύγει από τη ζωή 3-4 μέρες, ήταν ζεστός, λες και ήταν ζωντανός, λες και είχε φύγει πριν 5-10 λεπτά. Αυτό μου έκανε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, γιατί όλοι μας έχουμε αποχαιρετήσει ανθρώπους που έχουν φύγει από τη ζωή και αυτό το πράγμα δεν το είχα ξαναβιώσει. Φάνηκε δηλαδή και αντιλήφθηκα εγώ μέσα μου ότι αυτός ο άνθρωπος δεν ήταν ένας κοινός άνθρωπος, ότι είχε πάρει ήδη μια χάρη από το Θεό, από το ότι δέχτηκε την κλίση του, από το ότι ακολούθησε μια πορεία και ήταν ένας ασκητής, χωρίς να έχει πάρει και κανένα απολύτως αξίωμα ιεροσύνης, παρότι είχε έρθει με πάρα πολλούς ιερείς και μοναχούς και τον είχαν πει να του δώσουν κάποια αξιώματα, όπως είπε και ο πατέρας Νύφωνας, αλλά αυτός δεν τα δέχτηκε, γιατί έτσι είχε αντιληφθεί από την κουβέντα που είχε κάνει με τον Άγιο Πορφύριο ότι πρέπει να μείνει ένας κοσμικός ασκητής και έτσι έφυγε. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστούμε, αδερφέ μου, και εσύ βοήθησες τότε πάρα πολύ. Εγώ να σας πω ένα επεισόδιο από τη συνάντησή μας. Ένα πρωινό τον κατέβασε από το μοναστήρι ένας αδερφός για τη φυσιοθεραπεία, αλλά δεν μπορούσε να τον επιστρέψει και με ρώτησε αν μπορώ να τον πάω εγώ. Λέω μπορώ το μεσημέρι 3 ώρα που κλείνει το μαγαζί να τον πάω. Με παίρνει ο Αρίσταρχος, λέω 3 ώρα ραντεβού και αυτή είναι η διεύθυνσή μου κάτω από το σπίτι μου. Εντάξει, μου λέει. Φτάνω εγώ γρήγορα με το μηχανάκι, ανεβαίνω να πάρω το κλειδί να αφήσω το κράνο και λέω η γυναίκα μου δεν θα φάω, δεν ξέρω τι ώρα θα γύρω, θα δώσουμε ένα μπουκάλι νερό και μια μπανάνα. Χτυπάει το τηλέφωνο εκείνη την ώρα, ο Αρίσταρχος μου λέει ήρθαμε. Ωραία, το κατεβαίνω. Να σε παρακαλέσω, μου λέει κάτι. Επειδή θέλει να πάρει κάτι χάπια ο πάτερ, μήπως μπορείς να φέρεις μια μπανάνα και ένα μπουκάλι νερό. Τρελάθηκα. Τον κατέβασα, τον πήρα. Πήγαμε στον δρόμο, τα λέγαμε να πούμε. Επειδή και στο νοσοκομείο του Παπαγεωργίου έτυχε και τον καιρό να δουλεύω εκεί πέρα και τον έβλεπα συχνά. Αλλά και μετά. Εγώ αυτό που κατάλαβα είναι πονούσαν τα πόδια του. Τον τελευταίο καιρό ήταν καλύτερα. Εν πάση περιπτώσει από πάνω στα πόδια δεν πεθαίνει κανείς άνθρωπος. Όλα είναι σχέδια του Κυρίου. Από τον Άγιο Πορφύριο ο Κύριος τον έφερε στην Ορθοδοξία, σε μοναστήριο του Αγίου Πορφυρίου τον οδήγησε και αφού ολοκλήρωσε έκλεισε ο κύκλος του λέει ο Κύριος τώρα θα σε πάρω εγώ κοντά μου. Τον πήρε ο Κύριος. Δεν πέθανε από κάποια αρρώστια. Το έχω ξαναδεί με έναν άλλο αδελφό εδώ το Στέλιο, αν ποτέ πούμε αυτή την ιστορία, τον πήρε ο Κύριος. Δεν πέθανε από αρρώστια, από κάτι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και στους δικούς μας και σε όλους μας. Έρχεται η ώρα
που όντως ο Κύριος αποφασίζει και αν μια τρίχα της κεφαλής θα μείνει εκεί ή θα πέσει κάτω. Ευχαριστούμε, αδερφέ μου, ευχαριστούμε. Και εσύ βοήθησες πάρα πολύ. Έλα και εσύ, που και εσύ τώρα έχεις αναλάβει την κοινοποίηση της ζωής του. Ναι, πάτερ. Θα πω κι εγώ ένα περιστατικό έτσι, από την ανθρώπινη του πλευρά του Ιώζεφ, γιατί ήρθα κι εγώ σε μια επαφή μαζί, 2 φορές τον είδα. Μία ήταν τη μέρα που έκανε την ομιλία του εδώ και την επόμενη ήταν μια διακονία, αυτή που είπε ο Παναγιώτης, εγώ ήμουν που τον είχα κατεβάσει. Δηλαδή το πρωί είχα πάει και γενικότερα έτσι, η επικοινωνία που είχα μαζί του έδειχνε έναν άνθρωπο έτσι, που ήταν πάρα πολύ χαρούμενος, παρόλο που είχαμε μάθει έτσι, ότι αντιμετώπιζε αυτά τα προβλήματα υγείας τα οποία μας ανέφερε. Έτσι λοιπόν αυτό που με εντυπωσίασε πάρα πολύ ήταν η μεγάλη του χαρά που είχε και ο ενθουσιασμός του, και θα πω ένα περιστατικό που συνέβη ας πούμε, στο μοναστήριο όταν πήγα να τον πάρω, που έδειχνε αυτόν τον ενθουσιασμό. Ειδοποίησα μόλις έφτασα στο μοναστήριο ότι ήρθα για να πάρω τον Ιώζεφ και να τον κατεβάσω στη Θεσσαλονίκη και να τον παρέδα στον Αρίσταρχο για να πάει για φυσιοθεραπεία. Τον ετοίμασαν οι πατέρες, πήγα εγώ να τον συναντήσω, πολύ ενθουσιώδης, του είπα είμαι ο Κώστας, ήρθα έτσι να σε πάω στη Θεσσαλονίκη και τα λοιπά. Και πηγαίνουμε προς το αμάξι με το καροτσάκι, δεν μπορούσε να πατήσει το καλό του πόδι, το άρρωστο πόδι, και τον βάζω δίπλα στο θέση του συνοδηγού. Προσπάθησα να του βοηθήσω κάπως, δεν ήθελε, μπορούσε μόνος ας πούμε, να το κάνει και έμεινε σε εμάς 2-3 άνθρωποι εκεί έπρεπε να μαζέψουμε το καροτσάκι για να το βάλουμε στο πόρτ μπαγάζ. Έτσι λοιπόν, κοιτούσαμε δεξιά-αριστερά, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε τι ακριβώς έπρεπε να κάνουμε και ο Ιώζεφ δεν μας έλεγε γιατί δεν καταλαβαίνουμε και τη γλώσσα του. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση βγάζουμε το πάνω μέρος του καροτσιού και βλέπουμε ότι κάποια σίδερα και τα λοιπά μπορούμε να τα μετακινήσουμε. Κάναμε 10-15 λεπτά δηλαδή για όλη αυτή την ιστορία. Όταν λοιπόν τα καταφέραμε και το μαζέψαμε, ο Ιώζεφ άρχισε να φωνάζει με ενθουσιασμό, με χαρά, με χειροκροτάει. Μπράβο, σαν να λέει, τα καταφέρατε έτσι. Και αυτό ήταν έτσι ο ενθουσιασμός και η χαρά του που μας εντυπωσίασε πάρα πολύ και πραγματικά δεν καταλάβαινες αν δεν ήξερες ότι περνάει αυτά τα προβλήματα, ας πούμε. Αυτό είναι χαρούμενος κι αυτός. Είχε κι αυτός ευλογία από το Θεό μεγάλη. Δόξα τω Θεώ.